Κεφάλαιο 2. Βασικές έννοιες. Με το καλημέρα, η ερώτηση 1 είναι μακράν η πιο χρήσιμη, πιο σημαντική. Έχει έναν ορισμό, τι είναι ο αλγόριθμος, και η απάντηση εδώ, ευτυχώς ή δυστυχώς, θέλει να την παπαγαλίσει ενδεχομένως κάποιος. Ίσως και να είναι το μοναδικό πράγμα που θέλει παπαγαλία από πλευράς θεωρίας συνολικά, ας πούμε, στο μάθημά μας, γιατί είναι ένας ορισμός διατυπωμένος στην ψευτοκαθαρεύουσα και δεν αποδίδεται εύκολα με δικά μας λόγια. Αλγόριθμος, λοιπόν, είναι μια πεπερασμένη σειρά ενεργειών αυστηρά καθορισμένων και εκτελέσιμων σε πεπερασμένο χρόνο, που στοχεύουν στην επίλυση ενός προβλήματος. Αυτός είναι ο ορισμός. Το αποδίδω λίγο σε πιο απλά ελληνικά. Είναι μια πεπερασμένη σειρά ενεργειών. Είναι κάμποσες ενέργειες, κάμποσες δουλειές. Αυστηρά καθορισμένων σημαίνει να μην μπάζουν από πουθενά νερά, κακή ώρα, και εκτελέσιμο σε πεπερασμένο χρόνο σημαίνει να τελειώνει κάποτε ο σκασμένος αλγόριθμος, μην μας βγάλει την ψυχή, να φτάσει στο τέλος του, που στόχος του αλγορίθμου είναι να λυθεί ένα πρόβλημα, όχι κατά ανάγκη αποκλειστικά της πληροφορικής. Μετά τον ορισμό, συνεχίζει η ερώτηση λέγοντας ότι για να μπορεί ένα κομμάτι ενεργειών, από μια σειρά ενεργειών, να αποκλειθεί αλγόριθμος, θα πρέπει ντε και καλά να ικανοποιεί αυτά τα 5 κριτήρια που είναι γραμμένα από κάτω. Πρέπει να έχει είσοδο, έξοδο, καθοριστικότητα, περατότητα, αποτελεσματικότητα. Τι σημαίνει είσοδος? Καμία μία περισσότερες τιμές δεδομένων πρέπει να δίνονται ως είσοδοι στον αλγόριθμο. Εμείς ξέρουμε από τα όσα έχουμε κάνει μέχρι τώρα ότι οι αλγόριθμοι μας στις ασκήσεις έχουν σαν αρχή, αν θέλετε, μια εντολή εισόδου, ένα διάβαση, από το οποίο υποδέχεται ο αλγόριθμος ένα ή δύο ή περισσότερα δεδομένα. Εδώ βλέπετε στην εξήγηση, στην ερμηνεία που δίνει στην έννοια της εισόδου, λέω ότι καμία μία ή περισσότερες τιμές μπορούν να δίνονται ως είσοδοι. Και όντως θα δούμε και κάποιες λίγες ελάχιστες ασκήσεις όπου δεν θα υπάρχει εντολή εισόδου. Γιατί θα είναι η φύση του προβλήματος τέτοια που δεν το απαιτεί. Αυτό σημαίνει αυτόματα ότι ενώ το σχολικό βιβλίο χαρακτηρίζει και τα 5 αυτά κριτήρια υποχρεωτικά, η είσοδος και όπως θα δούμε και η αποτελεσματικότητα, το τελευταίο κριτήριο, είναι χαλαρά κριτήρια και να απουσιάσουν δεν θα θεωρηθεί σοβαρή ζημιά για έναν αλγόριθμο. Η έξοδος, αντίθετα, το δεύτερο, είναι ντε και καλά απαραίτητο κριτήριο. Είναι οι τιμές που δίνει ένας αλγόριθμος ως αποτέλεσμα. Είτε προς τον χρήστη με μία εντολή εξόδου π.χ. στο μάθημά μας, ένα γράψε, ένα εμφάνισε, ένα τύπωσε, ένα εκτύπωσε, είτε ως είσοδο σε άλλον αλγόριθμο. Αυτό το δεύτερο είναι λίγο μυστήριο, το πώς μπορεί ένας αλγόριθμος να παράξει ένα αποτέλεσμα και αντί να το δώσει στον χρήστη, να το πετάξει στην οθόνη, μπορεί να το σερβίρει σε έναν άλλον αλγόριθμο. Αυτό θα δούμε γίνεται στο κεφάλαιο 10, όταν θα φτάσουμε. Επόμενο, καθοριστικότητα, επίσης απαραίτητο κριτήριο για αλγορίθμους. Σοβαρό λάθος αν χαθεί η καθοριστικότητα. Εξηγεί εδώ το σχολικό βιβλίο ότι πρέπει ένας αλγόριθμος, όλες οι εντολές του, να γίνονται χωρίς αμφιβολία. Από τι μπορεί να απειληθεί η καθοριστικότητα και να μας δημιουργήσει αμφιβολία? Η απάντηση είναι από τις διαιρέσεις που έχει η γλώσσα μας. Όταν σε κάποιον υπολογισμό μας χρειαστούμε μία διαίρεση, θα πρέπει ντε και καλά ο παρονομαστής μας να εξασφαλίσουμε ότι δεν θα είναι μηδενικός. Και αν υπάρχει ενδεχόμενο να είναι μηδενικός, θα πρέπει να προστατέψουμε την εντολή και συνολικά την καθοριστικότητα του αλγορίθμου που κουβαλάει μέσα του μια τέτοια εντολή. Π.χ. σε ασκήσεις που έχουμε να υπολογίσουμε έναν μέσο όρο ή ένα ποσοστό, αν ο παρονομαστής μας είναι μεταβλητή που δεν είμαστε σίγουροι ότι είναι ή δεν είναι 0, θα πρέπει να πάρουμε τα μέτρα μας. Επόμενο κριτήριο, περατότητα. Επίσης σοβαρό κριτήριο που δεν πρέπει να απουσιάζει από καμία άσκησή μας. Ο αλγόριθμος, σημαίνει περατότητα, θα πρέπει να τερματίζει
μετά από κάμποσα βήματα εκτέλεσης των εντολών του. Δεν θα τον χρονομετρούμε, τον αλγόριθμο, έτσι. Από θεωρητική σκοπιά θα πρέπει να μπορούμε να καταλαβαίνουμε ότι αυτό που γράφουμε όντως κάποια στιγμή θα φτάσει στην τελευταία τέρμα κάτω εντολή. Και το είδαμε ότι και οι 3 εντολές επανάληψης, αν δεν τις χειριστούμε σωστά, γίνονται ατέρμονες βρόχοι και δεν τερματίζουν. Και μάλιστα λέει εδώ το σχολικό βιβλίο ότι αν γράψεις κάτι το οποίο δεν τερματίζει, αυτό δεν δικαιούται να λέγεται αλγόριθμος, αλλά μια απλή υπολογιστική διαδικασία. Το τελευταίο, είπαμε, αποτελεσματικότητα είναι χαλαρό κριτήριο. Γράφει το σχολικό βιβλίο, κάθε μεμονωμένη εντολή ενός αλγορίθμου πρέπει να είναι απλή, δηλαδή δεν φτάνει να έχει οριστεί, αλλά θα πρέπει να είναι και εκτελέσιμη. Το κάνω λίγο πιο κατανοητό αυτό. Αν σε κάποια άσκηση γράψει κάποιος ο β γίνεται β συν 2, σημαίνει ο β να αυξηθεί κατά 2 σε σχέση με την προηγούμενη τιμή του, αυτό σημαίνει, αλλά αν δεν ξέρεις πόσο ήταν πριν από λίγο ο β, αυτή η εντολή, η β συν 2, δεν έχει αποτελεσματικότητα. Δεν μπορείς να ξέρεις ποια θα είναι η επόμενη τιμή του β. Θα πάθεις κάτι, η απάντηση είναι όχι. Αυτά που είναι πολύ σοβαρά λάθη σε έναν αλγόριθμο, σε μια άσκηση, είναι η απουσία εξόδου, η απουσία καθοριστικότητας, η απουσία περατότητας. Προφανώς και θα φροντίζουμε να έχουμε, αν απαιτείται από το πρόβλημα, είσοδο, προφανώς θα φροντίζουμε να έχουμε και αποτελεσματικότητα σε κάθε μας εντολή. Αλλά το ξαναλέω ότι το πρώτο και το πέμπτο, είσοδος και αποτελεσματικότητα, είναι χαλαρά κριτήρια. Στην επόμενη ερώτηση, στην 2, μας παρουσιάζει από ποιες σκοπιές μελετάμε τους αλγορίθμους στο σχολικό βιβλίο. Μην προσπαθήσετε να εμβαθύνετε πολύ σε αυτή την ερώτηση, θα χρειαστείτε πολλά υπογλώσσια. Προσπαθεί μέσα σε ελάχιστες γραμμές να πει πράγματα που είναι από μόνα τους αντικείμενα της πληροφορικής, το καθένα. Απλή αναφορά. Μελετάμε τους αλγορίθμους από την πλευρά του υλικού, των γλωσσών προγραμματισμού, την θεωρητική και την αναλυτική. Μία κοβεντούλα θα πω εγώ για το καθένα από αυτά. Από την πλευρά του υλικού σημαίνει ότι όταν μεταφέρεις έναν αλγόριθμο με τη μορφή προγράμματος να την εκτελέσει ένας υπολογιστής, η ταχύτητα εκτέλεσης του εξαρτάται προφανώς από το μηχάνημα, από τον υπολογιστή, από το τάμπλετ, από το κινητό, στο οποίο θα εκτελεστεί. Και καταλαβαίνετε ότι σε ένα παλιάς τεχνολογίας μηχάνημα το ίδιο πρόγραμμα θα σέρνεται ενδεχομένως, σε ένα καινούργιας τεχνολογίας μηχάνημα το ίδιο πρόγραμμα θα πετάει. Από την πλευρά των γλωσσών προγραμματισμού, τον αλγόριθμο που γράφει σε ψευδογλώσσα στα ελληνικά, όταν θα χρειαστεί να το πληκτρολογήσεις, υπάρχουν γλώσσες και γλώσσες προγραμματισμού, διαφορετικό όπως λέμε επίπεδου. Μία γλώσσα χαμηλότερο επίπεδου συνήθως έχει πιο λίγες ή αν θέλετε πιο αδύναμες ενδεχομένως εντολές. Μια γλώσσα υψηλού επίπεδου έχει πιο περίπλοκες περισσότερες εντολές. Σε γενικές γραμμές επίσης, οι γλώσσες χαμηλού επίπεδου οδηγούν σε πιο γρήγορα εκτελέσιμα προγράμματα. Τρίτον, θεωρητική σκοπιά. Όταν προσπαθούμε να λύσουμε ένα πρόβλημα, άρα να γεννήσουμε έναν αλγόριθμο που το λύνει, ένα βήμα πιο πριν θα έπρεπε, λέει η θεωρητική σκοπιά, να μελετήσουμε αν υπάρχει αλγόριθμος για να λύνει ένα πρόβλημα και πόσο αποδοτικός είναι. Γιατί υπάρχουν και προβλήματα στα οποία από την αρχή θα ξέρεις ότι αμάν αυτό δεν λύνεται, οπότε δεν θα ιδρώσεις να σκεφτείς έναν αλγόριθμο για κάτι που δεν λύνεται. Και τέλος, στην αναλυτική σκοπιά, μελετάμε όλους τους πόρους, όπως λέμε, που απαιτείται για να λυθεί, απαιτείται από τον αλγόριθμο για να λυθεί το πρόβλημα. Όπως θα δούμε στο κεφάλαιο των πινάκων, οι πίνακες π.χ. σπαταλάνε πολύ μνήμη. Άρα, αν λύσω το πρόβλημα με πίνακες, θα ξοδέψω πολύ περισσότερη μνήμη σε σχέση με το να το λύσω με δομή επανάληψης και απλές μεταβλητές, αρκεί να λύνεται,
Έτσι, όπου και οικονομία στη μνήμη θα κάνω και ενδεχομένως να κάνω εξοικονόμηση σε άλλες λειτουργίες, άλλους όπως λέμε πόρους υπολογιστικούς. Έχουμε στο μυαλό μας έναν αλγόριθμο αρχικά. Ρωτά ερώτηση 3. Ποιοι είναι οι 4 τρόποι να τους αναπαραστήσουμε με χαρτί και μολύβι? Τον αλγόριθμο, το ξαναλέω, τον πρωτοσχηματίζουμε στο μυαλό μας. Υπάρχουν, λέει η θεωρία, 4 τρόποι, γραμμένοι μάλιστα εδώ από τον χειρότερο προς τον καλύτερο. Ελεύθερο κείμενο, φυσική γλώσσα, διαγραμματικές τεχνικές και κωδικοποίηση. Το ελεύθερο κείμενο είναι σαν να μιλάς, σαν να γράφεις έκθεση. Του τύπου θα πάρω σαν είσοδο τα 2 δεδομένα, θα προσθέσω τα 2 δεδομένα και το αποτέλεσμα θα το βάλω σε μία μεταβλητή, θα πάρω μετά τη μεταβλητή, θα την υψώσω στο τετράγωνο και πάλι λέγοντας. Αυτός ο τρόπος, το ξαναλέω, λέγεται ελεύθερο κείμενο. Αν τον μεταχειρίζεται κάποιος, κινδυνεύει να χάσει την αποτελεσματικότητα του αλγορίθμου. Ένα κλικ πιο πάνω είναι η φυσική γλώσσα, όπου χρησιμοποιούμε την ελληνική γλώσσα, αλλά με λίγο πιο αυστηρό τρόπο. Είναι πιο δομημένος τρόπος προφανώς αναπαράστασης από το ελεύθερο κείμενο, αλλά και πάλι μπορεί να τρακάρουμε κάπου και να χάσουμε την καθοριστικότητα. Γι' αυτό οι 2 πρώτοι τρόποι, ελεύθερο κείμενο και φυσική γλώσσα, δεν συστήνονται για χρήση. Δεν θα τους δούμε πουθενά. Αντίθετα, έχουμε δει τους άλλους 2 τρόπους, τις διαγραμματικές τεχνικές, που είναι γραφικός τρόπος, ζωγραφική, είναι τα διαγράμματα ροής και ξέρουμε ποια 4 σχήματα χρησιμοποιούμε και τι βάζουμε μέσα στα 4 σχήματά μας και πώς τα συνδέουμε για να παράξουμε τελικά έναν αλγόριθμο με λίγο περίεργο τρόπο. Και σας είχα πει ότι δεν είναι κακός τρόπος, απλά είναι αρκετά κουραστικός και πολύ δύστροπο με υπολογιστή, με πληκτρολόγιο να ζωγραφίζει σχήματα. Γι' αυτό και δεν τον πολύ χρησιμοποιούμε. Ενώ αντιθέτως χρησιμοποιούμε τον πιο επιστημονικό τρόπο από όλους, την κωδικοποίηση, να γράφουμε δηλαδή σε κανονική γλώσσα προγραμματισμού ή έστω σε μια ψεύτικη σαν και αυτή που κάνουμε εμείς, σε μια ψευδογλώσσα, και θεωρείται ο πιο, ας το πούμε, αξιόπιστος τρόπος. Η ερώτηση 4 δεν λέει τίποτα σπουδαίο. Ρωτάει ποια είναι η μορφή ενός αλγορίθμου σε ψευδογλώσσα, μιας και εμείς γράφουμε προγράμματα, αλλά είδατε ότι έχω αρκετές ασκήσεις αφημένες στη μορφή του αλγορίθμου. Το βλέπετε εδώ ότι βάζουμε μόνο τίτλο αλγόριθμος και από δίπλα όνομα, αραδιάζουμε τις εντολές μας από κάτω και όταν θέλουμε να τελειώσουμε βάζουμε τη λέξη τέλος, ένα μικρό κενό και ξανά το όνομα του αλγορίθμου. Δεν λέει τίποτα ερώτηση 4. Και φτάνουμε στην προς το παρόν τελευταία ερώτηση. Υπάρχει και μία έκτη, δεν την θέλω προς το παρόν, δεν ταιριάζει μετά του μαθήματος. Η ερώτηση λοιπόν 5 ρωτάει ποιες είναι οι βασικές δομές, παύλα εντολές, παύλα συνιστώσεις ενός αλγορίθμου. Εγώ κράτησα την λέξη δομή ενός αλγορίθμου. Οικογένειες εντολών είναι οι δομές αλγορίθμου. Το λέω για να ξεκαθαρίσω ότι δεν έχει σχέση με αυτά που θα γνωρίσουμε κάποια στιγμή στο αμέσως επόμενο κεφάλαιο, στο 3, που είναι άλλο πράγμα οι δομές δεδομένων εκεί και άλλο πράγμα εδώ οι δομές αλγορίθμων. Οικογένειες εντολών είναι οι αλγοριθμικές δομές. Είναι η δομή, η ακολουθία σου περιλαμβάνει 3 εντολές, την εκχώρηση, την εισόδου και την εξόδου και χρησιμοποιείται για απλά σχετικά προβλήματα, όπου είναι δεδομένη σειρά εκτέλεσης ενός συνόλου εντολών, γι' αυτό και λέγεται δομή ακολουθίας, βάζει τις εντολές τη μία κάτω από την άλλη και εκτελεί ο υποτιθέμενος υπολογιστής τις εντολές τη μία κάτω από την άλλη. Χαίρομαι πολύ θα μου πείτε. Η δομή επιλογής που περιλαμβάνει 4 εντολές, οι 3 που ξεκινούν με τη λέξη αν και η 4η που είναι η επίλεξε, χρησιμοποιείται για προβλήματα που δεν ισχύουν τα ίδια βήματα για κάθε περίπτωση, αλλά αποφασίζουμε αναλόγως το αν μια συνθήκη θα βγει αληθής ή ψευδής, ποιο βήμα θα ακολουθήσουμε. Άρα γράφουμε πολλές εντολές τη μία κάτω από την άλλη, αλλά όταν θα έρθει η ώρα να εκτελεστεί ο αλγόριθμος, όχι, δεν εκτελούνται εντολές με τη σειρά που είναι γραμμένες. Μπορεί να βγει η συνθήκη αληθής ή ψευδής και να κατευθύνει τον αλγόριθμο να κάνει αυτά ή να εγκαταλείψει εκείνα και να κάνει τα άλλα και πάει λέγοντας. Και τέλος η δομή επανάληψης
που περιλαμβάνει 3 εντολές, την για, την όσο, τη μέχρι ότου, και χρησιμοποιείται όταν για να λυθεί ένα πρόβλημα θα πρέπει να εφαρμοστεί μια σειρά εντολών, να εκτελεστεί και δεύτερη και τρίτη και τέταρτη και πέμπτη πάρα πολλές φορές, ώστε να φτάσουμε στη λύση του προβλήματος. Αυτά. Ήδη βαρέθηκα.